Γεια σας παιδες, τι κάνετε, είμαι ο Ηλίας και σήμερα θα σας δείξω το σπίτι μου. Εδώ πέρα είναι το σπίτι μου, πρώτα το σπίτι μου. Εδώ είναι, όλα αυτά εδώ είναι δικά μου, εγώ τα έχω χτίσει. Αυτό εδώ, το έχω μέσα διαμάντια, μόλις έχω. Εδώ είναι μία σκηνή. Και εδώ πέρα είναι το σπίτι μου. Τώρα θα μπούμε μέσα. Εδώ έχω ξυλάκι και γυαλί. Εδώ διαμάντια. Καζανάκι είναι αυτό. Το αυγό του Ender Dragon. Τουαλέτα, ντουζιέρα για να κάνω μπάνιο. Καθρέφτης. Τέτοια. Crafty table για να κάνω χρυσά τα τέτοια μου. Τα σπαθιά μου. Τα όπλα μου. Εδώ για να είναι το αμόνι, τζάκι. Εδώ το μπαούλο του το αυγό του Ender Dragon έχω μέσα. Η τραπετσαρία μου, η φούρνη μου και κάτι μπαούλα. Crafty table. Εδώ πέρα κασού golden apple. Εδώ πέρα είναι τέτοιο για να σουφλίζω να τρώω έξω. Εδώ είναι κάτι golems και έβαλα τους golem επειδή εδώ είναι τη νύχτα, έρχομαι εδώ όταν έχω νεύρα και ρεμώ. Εδώ τη νύχτα άμα θέλω κάνω βόλτα. Κοιτάξτε, είναι τρελή βόλτα αλλά καλή είναι. Και επίσης θέλω να μου γράψετε στα comment άμα θέλετε να σε κάνω και άλλα βίντεο. Εμένα δεν ξέρω, δεν θυμάμαι άμα το είπα στην αρχή, με λένε Ηλία. Είναι το πρώτο μου βίντεο που θα κάνω, και πείτε μου άμα θέλετε να κάνω και βίντεο, ιδίως βίντεο σε PC. Επίσης, εδώ έχω φτιάξει τέτοια για κάτι θυσίες. Και αν είσαι τυχερός από εδώ, εγώ είμαι πάντα τυχερός, μπορείς να πηδήξεις και να πας εκεί, αλλά και πάλι που είσαι εδώ δεν έχεις επιλογή, δεν μπορείς να φύγεις, είναι όλα κλειστά. Αυτό είναι το σπίτι του αδερφού μου, είναι μισοτελειωμένο, την τουρκιέρα του, μέσα παίρνει τέρατα του, το έχω πει αλλά δεν μ' ακούει και δεν με πιστεύει. Εδώ κάτι πιστολές, ένα ρολόι, εδώ οι πύλες. Εδώ μια φυλακή που έβαζα πολίτες μέσα και μετά τη νύχτα ξύπνησα και δεν υπήρχε κανένας, τους είχα φάει τα ζόμπι. Η στολή μου επίσης είναι ζόμπι, δεν φαίνεται, είναι χρυσή. Εδώ είναι μια φάτσα έτσι και σας δείχνω πάλι τη σκηνή μου. Εδώ να μπούμε μέσα, είναι δικιά μου, εγώ την έχω κτίσει. Ένα κρεβάτι, ένας φούρνος, ένα chest, ένα crafty table, 2 chest και εδώ γυαλί. Επίσης εδώ, επειδή μαλώνω με τον αδερφό μου πιανού, είναι το μισό κομμάτι και όχι, εγώ έκανα αυτό και του είπα δεν περνάμε αυτή τη γραμμή, αλλά εκείνας την περνάει. Και εδώ, αυτό εδώ το φτιάξα επειδή εδώ είχα σκύλο κάποτε, δεν ξέρω τώρα να το διαλύσω. Και μπήκαμε σε αυτόν τον κόσμο για να σας δείξω το σπίτι μου. Και είναι λίγο μικρό αυτό το βίντεο. Άμα σας άρεσε κάντε ένα like, ένα subscribe. Εδώ έχω γράψει το όνομά μου και Φράγκη, έτσι το μου ήρθε, Φράγκη. Αλλά το επώνυμό μου είναι Ηλίας Φραγκισκάκης, το όνομα Ηλίας και το Φραγκισκάκης επώνυμο. Εδώ έκανα ένα αστείο, αστείο, είναι πολύ αστείο για μένα. Και θέλω να κάνετε στα βίντεο μου ένα like, να μου λέτε τη γνώμη σας
άμα είναι ωραίο, και αυτό το τόπο τον ονόμασα Zeroland. Τώρα θα μου πούνε μερικοί στα comment, ρε, ηλίθιος είσαι, αυτό το Zeroland είναι από το Mega Cyber 69 που έγινε η επανάσταση του Base. Σίγουρα αυτό θα μου πούνε μερικοί, αλλά και πάλι εμένα δεν με πειράζει. Δεν με πειράζει. Ελπίζω να σας αρέσουν τα βίντεο μου, να σας αρέσουν. Αυτό είναι το πρώτο βίντεο μου που θα κάνω, και στην κόλαση θα σας δείξω μερικά πράγματα που δεν μπορούμε να κάνουμε. Ωραία, πήγαμε στην κόλαση. Εδώ πέρα, πάλι να είστε με όλα τα πράγματα, χτυπάτε έναν και σας κυνηγάνε όλοι. Επίσης τώρα, εδώ, πάτε να βάλετε νερό και κάνει έτσι. Και κάνει αυτά. Επίσης και πάλι θα σας δείξω και κάτι άλλο. Βάζετε ένα κρεβάτι πάνω να κοιμηθείτε και το πατάτε δεξί κλικ και κάνει έγκριξη. Κάνει έγκριξη και αυτό είναι πολύ καλό, επειδή αντί να φτιάξετε δυναμίτη, μπορείτε να φτιάξετε τέτοια εδώ. Έτσι να φτιάξετε. Και επίσης, δεν το έχω προχωρήσει και πολύ το Minecraft, δηλαδή αυτά είναι τα πράγματα που έχω στο Creative. Ναι, αυτά. Και θα σας δείξω και κάτι άλλο του Ender Dragon. Στο End. Τώρα πάμε πίσω. Τώρα το περίεργο είναι, πατάς εδώ. Όταν είμαι με ζωές πατάω εδώ και με τηλεμεταφέρει στο End. Και δεν ξέρω γιατί, είναι περίεργο. Και μετά είναι δύσκολο να είσαι με ζωές, να ανεβείς, και το πιο γελίο πρέπει να πηδήξει, να χάσεις damage και μετά να σκάψουν τα χέρια, να μην έχεις τίποτα και να ανεβείς. Κάτι άλλο, το Nether τον έχω σκοτώσει και εδώ θα κόψω το βίντεο μου. Ελπίζω να σας άρεσε πάρα πολύ. Κάντε ένα like, ένα subscribe και γεια σας!